Σήμερα η γιορτή έχει και ένα θεατρικό. Πέραν από τον οφειλόμενο σεβασμό που πρέπει να δείξουμε για τον κόπο των παιδιών και των συναδέλφων που χάσαν το χρόνο τους για να το υποστηρίξουν όλο αυτό, είναι και μια μέρα δική σας σήμερα. Σήμερα, ή μάλλον σαν σήμερα, πριν από 51 χρόνια, λες και ήταν χτες όμως, κάποιοι μαθητές, αντί να κοιτάνε το ρολόι τους για το πότε θα τελειώσει το μάθημα, για το πότε θα τελειώσει η δραστηριότητα, παίξαν τη ζωή τους κορώνα γράμματα. Ξέραν τι κάνανε. Μπορεί να μην ξέραν εκείνο το πρωινό της 21ης Απριλίου του 1967, όταν τους διώξαν από το σχολείο και όταν μας διώχνουν από το σχολείο σε αυτή την ηλικία που είσαστε, χαιρόμαστε, χωρίς να έχουμε επίγνωση του γιατί μας διώχνουνε. Έτσι και εκείνοι, όταν φύγανε εκείνη τη μέρα από το σχολείο, δεν ξέραν τι σημαίνει έγινε χούντα, δεν ξέραν τι σημαίνει χάνουμε βασικές και κυρίαρχες ελευθερίες και δικαιώματα, και χαιρόντουσαν. Όταν βιώσαν σιγά σιγά τι σημαίνει το να μην λαμβάνεται υπόψη από κανένα η γνώμη σου, να επιβάλλεται μια γνώμη που μπορεί να μην, όχι μόνο να μην είναι σωστή, όχι να διαφωνεί με τη δική σου, αλλά γιατί έτσι. Γιατί έχει εξουσία στα χέρια του αυτός που σου επιβάλλει την άποψή του, τη θέση του, και όχι μόνο δεν σε αφήνει να έχεις λόγο, προσπαθεί με κάθε μέσο, με βία, με ξύλο, με εκτοπίσεις, με εξορίες, να σου κλείσει το στόμα, να σου αλλάξει τη ζωή, να σου σβήσει τα όνειρα, να σε καταστρέψει. Και πολλές φορές με έχετε ακούσει να σας λέω ότι όταν σας δίνεται κάποια στα όρια της παρανομίας και του νόμου χάρη, να μην δείχνετε κατώτεροι από αυτήν. Γιατί το λέει για το τραγούδι, όταν κοιμάσαι ο άλλος γράφει ιστορία. Την ιστορία βέβαια σήμερα την έγραψαν μαθητές και φοιτητές. Αγωνιστές στη δική σας ηλικία και λίγο μεγαλύτεροι. Άραγε, για να ρωτήσετε τον εαυτό σας, έχετε σήμερα την επίγνωση και την ικανότητα να παλέψετε, όχι για να διαλύσουμε, αλλά για να οικοδομήσουμε όνειρα, να οικοδομήσουμε το δικό μας αύριο. Και να μην μας λένε κάθε φορά, αυτοί παίζουνε, δεν έχουνε όνειρα, θέλουν να κλείσουν τα πάντα, θέλουν να διαλύσουν τα πάντα. Αυτή είναι η νεολαία. Αυτό πρέπει να κάνει η σημερινή μέρα, την ανάδραση και στη σκέψη και στις πράξεις μας. Να δούμε ο αγώνας που δόθηκε για ψωμί, παιδεία, ελευθερία, που γράφει και το πανό εδώ, δικαιώθηκε, ή η μέρα του Πολυτεχνείου φορτώνεται και σιγά σιγά θα βουλιάξει και αυτή, όπως βουλιάζουν όλες οι άλλες επετείους και όλες οι άλλες γιορτές που γίνονται, και το μόνο που κοιτάνε οι μαθητές είναι αν δεν τελειώνεται να πάνε να φύγουμε και να πάνε στο τίποτα. Γιατί δεν πάτε να κάνετε κάτι καλύτερο. Γι' αυτό η νεολαία σήμερα, λυπάμαι που το λέω, γιατί η απόσταση από εκεί μέχρι εδώ, δηλαδή από τότε που καθόμουν και εγώ στα Θρανία και όλοι οι συνάδελφοι, δεν είναι μεγάλη. Ούτε και τα 51 χρόνια είναι πολλά. Και πρέπει με τη στάση μας και με τη συμπεριφορά μας να δείξουμε και στους μεγαλύτερους και σε εκείνους που θέλουν να μηδενίζουν τις απόψεις μας, ότι πραγματικά μορφωνόμαστε, ότι πηγαίνουμε στα σχολεία για να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, γιατί αύριο το μέλλον θα το έχουμε στα χέρια μας. Έτσι πρέπει να σκέφτεστε. Είναι τα χέρια μου τόσο δυνατά για να πάρω και το δικό μου μέλλον πάνω μου και το μέλλον όλων εκείνων που θα κάτσω και εγώ αύριο σαν δάσκαλος, σαν επιχειρηματίας, σαν επαγγελματίας, να τους λέω ότι κάνετε αυτό που έκανα. Τι έκανα εγώ όταν πήγαινα στο σχολείο? Έφτιαχνα όνειρα ή κατάστρεφα και έσπανα. Και δεν είχαμε τα Θρανία να κάτσω, γιατί κάποιος παίζοντας το έσπασε. Γι' αυτά αγωνιστήκανε οι φοιτητές του Πολυτεχνείου και ο λαός. Γιατί θα σας θυμίσω αυτό που έλεγε χρόνια και αιώνες πριν ο Βολτέρος.
ότι τίποτα δεν θα με κάνει να συμφωνήσω με όσα λες, αλλά και τίποτα δεν θα με σταματήσει να αγωνίζομαι για να μπορείς να τα λες. Για να μπορούμε λοιπόν να έχουμε γνώμη, για να μπορούμε να έχουμε θέσεις, πρέπει να δείχνουμε καθημερινά ότι είμαστε συνεχιστές και εκείνοι που αγωνιστήκανε, ο αγώνας τους δεν πήγε χαμένος. Χρόνια πολλά λοιπόν, καλή πρόοδο και καλή επιτυχία στην γιορτή. Σήμερα, Παρασκευή 15 Νοεμβρίου 2024, θα παρουσιάσουμε το θεατρικό έργο «Εμένα με νοιάζει» του Θωμά Μενεσέ, ελαφρώς μεταποιημένο για το εορτασμό της επετείου του Πολυτεχνείου. Πρωταγωνιστές του έργου θα είναι φυσικά οι συμμαθητές μας, καθώς κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να το αναπαρασχίσει καλύτερα. Έλαβαν μέρος αφηγητές Μίχαλος Νίκος, η Καρά Μαρίνα, Μπολιατσί Κυριακή, Μαρίνα Κατσαίδη, ηθοποιοί Αμάλα Διόγα, Γερασίμου Σεμίνα, Νεράκη Βαλάντο, Μπίμπα Ροβένα, Λότσος Στέλιος, Μπελόκα Κατερίνα, Φίκα Ειρήνη, Μελέκου Φέδρα, Χοροδία, Γρηγοριάδη Ειρήνη, Τουμάζος Παναγιώτης, Παρμενίδη Μητώ, Ζελμπεκή Γαριφαλιά, Μπελόκα Κατερίνα, Μελέκου Φέδρα, Νεράκη Χρυσοβαλάντο, Μάσχας Γιάννης, Μπατελούκα Μαρία, Μισετζής Γιώργος Μπουρλούκου Ειρήνη, μουσική Τριανταφυλλίδη Χρυσοβαλάντο, Γεράσιμος Δημήτρης, ήχος Ηλιαδάκης Σταμάτης, Ρερές Γιώργος, υπεύθυνοι καθηγητές καθηγήτριες Αγγελάκη Αγγελική, Γεράσιμος Δημήτρης, Θεοδωρίδου Μαριάχη και Πουλουτίδου Γεωργία. Έναρξη της γιορτής με το τραγούδι «Ένα το Χελιδόνης», Υπουργός Οδυσσέας Ελίτης, συνθέτης Μίκης Θοδωράκης. Θεατρικό σκηνή αφήγηση χρονικό. Η εξέλιξη του Πολυτεχνείου έγινε στις 17 Νοέμβρη του 1973. Όλα όμως είχαν ξεκινήσει πολύ νωρίτερα, 6 χρόνια πριν. Στις 21 Απριλίου του 1967. Αλλιώς είχε πέσει να κοιμηθεί η Ελλάδα εκείνο το βράδυ, αλλιώς ξύπνησε. Κοιμήθηκε με δημοκρατία. Μια δημοκρατία τραυματισμένη, ταλαιπωρημένη, γεμάτη διαμάχες, προβλήματα και διχόνια. Που όντως ήταν δημοκρατία. Και αλλιώς ξύπνησε η Ελλάδα το επόμενο πρωί. Ένας περίεργος θόρυβος ακουγόταν στους δρόμους. Η
Ήταν ο θόρυβος των τάγκς που είχαν βγει για να σώσουν υποτίθεται τους Έλληνες. Και το μόνο που κατάφεραν ήταν να τους καταπιέσουν και να τους ανικήσουν. Δεν ήταν λίγοι αυτοί που γνώριζαν τι θα συμβεί. Κάποιοι είχαν προσπαθήσει να προειδοποιήσουν τον κόσμο. Δυστυχώς όμως δεν εισακούστηκαν. Η δημοκρατία αποδεικνύονταν για άλλη μια φορά. Ελπίζουμε τελευταία, ανήκαν να υπερασπίσει τον εαυτό του. Πάντως το βράδυ της 23 Απριλίου του 1967, η ζωή συνέχισε το κανονικό της ρυθμό. Να παίξουν άλλη μία, μπορεί να είναι η τυχερή σας. Αμά, Ευαγγελία, μπορεί να πεις σήμερα κάποια. Άσε τους ανθρώπους να φύγουν δουλειά. Και εγώ τι έχω, δεν δουλεύω. Παιδιά, άμα ανησάξατε να σας φέρω να πείτε ένα καπτά, υπέροχο ποτό. Έχει γραφτεί. Βαγγέλη, παίζετε δυο μας ακούτε. Παναγιώτη μου, χωρίς να τρέχει μικρό, δεν έχει μουσικά. Καλά, αφού επιμένετε, δεν μπορώ να πω κάτι. Ο καθένας είναι ελεύθερος να κάνει ό,τι θέλει. Δημοκρατία έχουμε τις χώρες. Ανδρέα, ξέρεις κάτι που δεν το γνωρίζουμε εμείς οι υπόλοιποι. Τι αντίστοιχες είναι αυτά που λες, Νέα, για σοβαρέψε πράγματα. Δεν θα επιτρέψω λαός να γίνει πραξικό. Ρε παιδιά, τόση ώρα που μιλάτε, θα ακούσαμε να μου τελειώσει την παπίδα. Βαγγέλη, είσαι τόσο ανεύθυντος. Δεν καταλαβαίνεις το τι. Μιλάμε για την κοθεκτορία. Όχι, δεν με νοιάζει. Εγώ κοιτάω τη δουλειά μου και τα παιδιά μου. Τι θα με νοιάζει αν αλλάξει η κυβέρνηση. Βαγγέλη, ψήλωσε, μιλάμε για κατάργηση της Χούντας, Βαγγέλη, δεν καταλαβαίνεις. Εσύ χρειάζεται τίποτα να γίνει, ο λαός δεν θα επιτρέψει κάτι τέτοιο. Άντε, κοιτείτε χωρίς άγχος, να λέμε τις άγχος. Καληνύχτα. Τραγούδι της δικαιοσύνης Ηλιονοητές, τυχουργός Οδυσσέας Ελίτης, συνθέτης Μίκης Ονοράκης. Thank you.
Μόνο που όταν ξύπνησαν, η Χούντα είχε αναλάβει την εξουσία. Έβλημα της Χούντας ήταν ο Φίνικας που αναγεννάται από τις τάχτες. Έτσι είναι και ο φασισμός. Εκεί που νομίζει πως τελείωσε οριστικά, Ξαφνικά επανεμφανίζεται, κυριαρχεί και γεμίζει με αίμα τις σελίδες της ιστορίας. γι' αυτό οι πολίτες πρέπει να επαναγρυπνούν. Να μένουν αδιάφορα. Να μην λένε, εμένα τι με νοιάζει, εγώ κοιτάω στη δουλειά μου. Αυτό θέλει ο φασισμός, αδιάφορους ανθρώπους που κοιτάνε τη δουλειά τους. Σαν τον κύριο Βαγγέλη και την κυρία Μυρτώ. Που νομίζουν πως ξύπνησαν, μα δυστυχώς ακόμα κοιμούνται. Στον ύπνο του δικαίου. Γυναίκα, ετοίμασε μου σε παρακαλώ ένα καφέ. Κάτι έχουν τα μάτια μου, πρέπει να είναι απειλήσει. Τι έχουν τα μάτια σου. Να, τώρα το παιδί κοίταξε έξω από το παράθυρο, νομίζω ήταν ένα τάος. Αυτά δεν είναι τα μάτια σου. Το ποτό είναι. Είπες πολύ δεν στο βράδυ. Βολεύτηκε από την Αγγελιάλα κιόλας. Δεν είχες 2-4 έπρεπε στην έκανα. Αλλά είχε χάρη που είχαμε κόσμο και δεν ήθελα να κάνω σκηνή. Καλά, σταμάτα να φωνάζεις. Ετοίμασε μου τώρα ένα καφέ και κάνε μερακλητικό. Βάλε και κάτι στο ράδιο να ακούσουμε. Πας και ξυπνήσουμε. Δεν έχει δει στο διάφορο, το άνοιξε να πει. Μόνο κάτι επατήρια πέφτει. Τι είναι σήμερα τι ερωτή. Γυναίκα, 21 Απριλίου έχουμε. Ξέρεις εσύ κανένα ανάγκη να γιορτάζεις σήμερα. Ξέρω, μυστήριο. Πολύ μυστήριο. Γείτονες, ανοίξτε! Ανοίξτε, έχω νέα! Ο Παναγιώτης είναι, άνοιξε, κάτι θέλει να μας πει. Σήμερα είναι κάτι πολύ σημαντικό. Κάτι που θα αλλάξει το ρόλο της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Συμφώνησε ο Παπαδρέου με το Μητσοτάκη. Δεν είναι ώρα για αστεία, Βαγγέλη μου. Η ένδοξος Ελλάς ανοίγει σήμερα νέο κεφάλαιο. Μάθε μας χωριστεί και επιτέλου. Επανάστασης! Τι επανάσταση, πού βρισκόμαστε. Έχει 1921. Δεν εννοώ τέτοια επανάσταση. Στρατιωτικοί ανέλαβαν την εξουσία. Αυτό εννοώ. Μα δεν έχω συνειδητοποιήσει. Δεν χρειάζεται τέτοια εκλογές. Βλέπετε, ο λαός δεν είναι πια πολιτικά τόσο όριμος. Γεια σας σου Παναγιώτη, γιατί άλλα έλεγες θες. Θες έλεγες ότι ο λαός είναι πολιτικά όριμος και δεν θα αφήσεις σε κανέναν να απειλήσει τη δημοκρατία. Βαγγέλη μου, το τι έλεγα εγώ χτες είναι αλλολού από Ευαγγέλιο. Δεν το ξέρα όμως ο συνταγματάρχης Γιώργος Παπαδόπουλος εγγύεται τον επαναστατόρο. Μας είχες. Σταματήστε επιτέλους! Ξεχάστε τι έλεγα χτες το βράδυ, συνεννοηθήκαμε. Από σήμερα όλα αλλάζουν. Με διόρισε μάλιστα στη θέση του γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών. Μάτα, γιατί τι σχέση έχεις εσύ με τα οικονομικά. Εγώ δεν έχω σχέση. Ξέρεις πόσα χρόνια είμαι διαχειριστής σε αυτήν εδώ την πολυκατοικία. Έτσι είναι. Και στο κάτω-κάτω η αλλαγή θα είναι προσωρινή. Μόλις ο Παπαδόπουλος βάλει τη χώρα στην εντάξει, θα προκυρήσει πάλι ελεύθερες επιλογές. Λίγες εβδομάδες αρκούν για να βρει επιτέλους ο λαός στην ηρεμία. Δηλαδή, όταν έχεις λίγες εβδομάδες. Πόσες. 5, το πολύ 10. Άντε, γεια σας. Γεια.
αφήγηση χρονικό. Πέρασαν 5 εβδομάδες. Πέρασαν 10. Πέρασαν 20, 30, 40. Για να φτάσουμε στις 332 εβδομάδες και η Ελλάδα βρίσκεται ακόμη στο γύψο. Είναι Νοέμβρης του 1973. Η Ελλάδα διανύει τον 6ο χρόνο δικτατορία. Όπως λέει και ο λαός, ουδέν μόνιμότερο του προσωρινού. Οι δικτάτορες έχουν οδηγήσει τη χώρα στη διεθνή απομόνωση. Φυλακές, βασανιστήρια και εξορία περιμένουν όποιον αντιστέκεται. Η οποία τολμάει να διατυπώσει ελεύθερα τη γνώμη του. Η κατάσταση έχει φτάσει στο προχώρητο. Οι φοιτητές κάνουν κατάληψη στη σχολή του Πολυτεχνείου. Ζητούν την πτώση της Χούντας και ελεύθερες εκλογές. Γρήγορα μαζεύονται στο πλευρό τους μαθητές, εργάτες, νέοι και νέες από όλη την Αθήνα. Οι τύραννοι αρχίζουν να φοβούνται. Το ποτήρι της λαϊκής οργής και αγανάκτησης έχει πλέον ξεφυλίσει. Οι στιγμές είναι μεγάλες, όλοι το αντιλαμβάνονται αυτό. Όλοι εκτός από τον κύριο Βαγγέλη που συνεχίζει ακόμα να κοιτάζει τη δουλειά του. Τραγούδι κάποτε θα ήθελα να σου πω. Στιχουργός Λευτέρης Παπαδόπουλος, συνθέτης Μίκης Θοδωράκης. Έτσι έγινε στο χωρισμό, όταν έχουν κάνει πόδια και εκείνοι.
είναι μυαλωμένο παιδί. Τους είπες να μην περάσουν το παιδί, σωστά. Τους είπα, πάρετε αυτό στο χεράκι και κάνετε εδώ. Όχι, δεν ανησυχώ. Απλά όταν έρθουμε, ξέρεις, να την δώσουμε την πόρτα, γιατί όλοι οι αλήτες είναι μαζεμένοι στο Πολυτεχνείο. Δεν είναι αλήθειες, παιδιά, είναι παιδιά προς την δημοκρατία. Δημοκρατία! Τι λέξεις είναι αυτές, ρε γυναίκα, πού τις άκουσες? Μα η φωνή των παιδιών ακούγονται στο σπίτι μας. Επειδή δηλαδή στο σπίτι μας παιδιά, σημαίνει πως όλοι είναι έτσι. Καλά, μη φωνάζεις και σ' ακούσε ο γείτονας μου σου Παναγιώτης. Ξέρεις κάτι μόνοι μέσα στην κυβέρνηση. Ξέρω, πως δεν ξέρω. Όλα τα κομμάτια που θα μεγάλους, φίλοι. Τέλος πάντων, εμένα δεν με ενδιαφέρει κανένα, πώς δεν μας πειράξει ποτέ. Κάποιοι θα μου βγαίνει λάβανε στα Ελλάδα της σπουδασιών. Κούντα, τι λέξη είναι αυτή, ρε γυναίκα, τρελάθηκες. Ο Χρυμαγγελιάδε, ποιος θα το πέσουν τελειώσει, δεν έχω εσύ. Η ώρα περνάει. Τα παιδιά δεν άρχισαν. Ο κύριος Βαγγέλης αρχίζει να ανησυχεί. Δεν ξέρει πόσο πέτρος και έλλειπος χρειάζεται στο Πολυτεχνείο. Δεν ξέρει πως αγωνίζονται στον πνεύμα των συμμαθητών τους μαζί με τους φοιτητές και τους υπόλοιπους νέους. Τα παιδιά αγωνίζονται για μια Ελλάδα ελεύθερη. Για μια Ελλάδα ανεξάρτητη. Για μια Ελλάδα δημοκρατική. Ούτε που περνά από το μυαλό του κύριου Βαγγέλη κάτι τέτοιο. Αυτός ήταν τη δουλειά του. Δεν τον νοιάζει τι συμβαίνει στην Ελλάδα. Δεν τον νοιάζει αν είναι σκλαβωμένη η πατρίδα του. Ή αν την καταπιέζουν οι τύρανοι. Ευτυχώς όμως υπάρχουν κάποιοι νέοι και νέες που νοιάζονται. Είναι όμως άοπλοι. Έτσι όταν το τάγκς αλλά πατάει την πύλη του Πολυτεχνείου και μπαίνει μέσα, Οι νέοι και οι νέες πρέπει να σωθούν. προσπαθούν να γλιτώσουν από τις σφαίρες του στρατιωτών. Θέλουν να αποφύγουν τη σύλληψη και τα βασιλιστή. Τραγούδι. Είμαστε δυο, δημιουργός Μίκης Θοδωράκης, συνθέτης Μίκης Θοδωράκης. Είμαστε δυο, η ώρα σήμανε 8. Κλείσε το φως, χτύπα φλουρός, το βράδυ θα έρθουνε ξανά. Έβα μπροστά, οι άλλοι πίσω ακολουθούν. Με τα σιωπή και ακολουθεί, το ίδιο τραπάρι το γνωστό. Παράνε 2, παράνε 3,
γυναίκα, γιατί τόση φασαρία. Εσείς τι πάθατε, είχατε κάποιο ατύχημα με αυτοκίνητο? Όχι, δεν είχαμε ατύχημα. Στο Πολυτεχνείο ήμασταν. Στο Πολυτεχνείο, δεν σας είπατε να μην πάτε εκεί. Παλιότερα τι μου κάνατε. Τα δυο μου παιδιά, τα καστάρια μου, που τα μεγάλωσα με πρώτες θυσίες. Τι μου κάνατε παλιότερα. Τέλος πάντων, αφού δεν πάθατε κάτι, σας συγχωρώ. Σας συγχωρώ, αλλά να μην ξαναγίνει. Ηρεμήστε, κύριε Βαγγέλη, θα μάθει τίποτα. Γιατί μας συγχωρεί ο πατέρας σας, ζητήσαμε συγγνώμη. Είχατε σκοπό να ζητάτε συγγνώμη. Έτσι δεν είναι? Όχι βέβαια, δεν κάναμε κάτι κακό. Δεν κάνατε κάτι κακό. Δεν ήταν κακό που πήγατε στο Πολυτεχνείο με τους υπόλοιπους τους δελιμπόιδες, τους γεγετές, τους μαλλιατές. Πήγαμε να διακριθούμε ενάντια στην τυραννία. Πήγαμε γιατί δεν μπορούσαμε άλλο να εξηγήσουμε με το άδικο. Και δεν είμαστε μόνο εμείς, ήταν όλοι της Αθήνας. Πήγαμε γιατί θυμόμαστε με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Δεν με νοιάζει για τους άλλους νέους της Αθήνας. Εμένα με νοιάζει για τα παιδιά του Βαγγέλη και της Αφροδίτης. Και δεν μου λέτε τώρα. Τι, σας κυνηγάει η αστυνομία. Σε ένα στενό τους ξεφύγαμε. Νομίζω όμως έχασαν. Σίγουρα ξεφύγαμε. Νομίζετε, δηλαδή δεν είστε σίγουροι. Συγχωρά μου, τι πάθαμε. Όπου να είναι, θα βγουνε μέσα και θα συλλάβουμε και κάνα και τη μάνα σας. Από τον ερέμισε. Πρέπει να σκεφτώ κάτι. Το βρήκα. Θα τα πούμε στο Παναγιώτη το πιτζαμά μας. Κάτι θα μπορεί να κάνει. Βαγγέλη, μας καλά. Θα παραδώσεις τα εκεί στα παιδιά. Ο Παναγιώτης είναι καλό άτομο. Σίγουρα κάτι θα κάνει. Συνεργάτες της Χούντας είναι. Καλά, δεν θα κάνει τέτοιο δώρο στη Χούντα. Θα μας στείλει βασανιστήρια. Δεν λέτε τώρα. Η Χούντα Χούντα, καλά τα λες. δεν κάνει βασανιστήρια. Ούτε σκότωσε ποτέ κανένα. Πατέρα, θυμάσαι το συνοχλή μου το πιο μικρό μηνό. Καλό παιδί το πεις. Σήμερα μην ήταν μαζί σας. Το σκότωσαν σήμερα το πρωί έξω από το Πολυτεχνείο. Την ώρα που αντέχανε τραυματίες. Το συνάδελφα. Τον πυροβόλησαν στην καρδιά. Δεν σας πιστεύω. Δεν μας πιστεύει, λέει. Το έμαθα ακόμα πάνω στο πουκάμισό μου. Στα χέρια μου ξεψήφισα. Και δεν μου λέτε, τότε γιατί να το σκοτώσω. Μήπως είχε ανακατευτεί με τα πολιτικά. Και επειδή είχαν κατευθεί, ήταν αυτό να το σκοτώσουνε. Ρε παιδιά, να πούμε τον πατέρα σας. Για ποιο λόγο σας λέω συνέχεια. Κοιτάτε τη δουλειά σας. Τι σας νοιάζει εσάς. Εσείς θα βγάλετε το παιδί από την τρύπα. Άμα ο Διονύσης που τούσε τη δουλειά του, σήμερα θα ζούσε. Δεν σκοτώθηκε όμως μόνο αυτός, δεν σκότωσαν μόνο εκείνον. Ξέρεις πόσους σκοτώθηκαν σήμερα που δεν είχαν ανακριθεί καθόλου. Μέχρι και μικρά παιδιά. Ένα κορίτσι 17 ετών, βασιλική πετιάρη, βρισκόταν στην ταράτσα του τριχιού της, όταν τον πυροβόλησαν στο κεφάλι. Δεν σου πειράζει τίποτα, δεν έκανε τίποτα με τα πολιτικά. Ακούς λέει τα παιδιά, σ' ακούς. Δεν σας πιστεύω. Δεν είναι δυνατόν, παιδιά. Δεν τους νοιάζει τίποτα, παρά μόνο η εξουσία τους. Ακριβώς. Μέχρι και μικρά παιδιά σκότωσαν. Σταματήστε πια. Δεν είναι δυνατόν ένας άνθρωπος να σκότωνε μικρά παιδιά χωρίς λόγο. Μάλλον καταλάβεις θα έγινε. Δεν έγινε καταλάβεις. Αυτοί οι άνθρωποι, αν μπορείς να τους πεις ανθρώπους, είναι χειρότεροι εγκληματίες. Ένα ωράκι σήμερα 5 ετών κόψε τη μητέρα του τηλεφόρο. Και ξέρεις τι έγινε. Τον πυροβόλησε στο κεφάλι, αλλά στο μέσα του πει περίπολο. Αίματα παντού, φωνές, πανικός, όλοι έπρεπε να σωθούν. Σταματήστε πια. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει, σας είπα, άτομο που θα σκότωνε μικρό παιδί. Κατά λάθος έγινε. Δεν έγινε κατά λάθος. Αυτοί οι άνθρωποι, αν μπορείς να τους πεις ανθρώπους, είναι χειρότεροι και εγκληματίες λένε. Επί 2 μέρες πρόγνωσαν τυφλά. Χωρίς να συνάδελφα να φωνάζουν τα παιδιά και οι γέροι. Αυτό εσύ δεν έφτιαξα σε τίποτα. Τα ακούς τα παιδιά σου, τα ακούς. Το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να τον κρατήσει στον κόσμο, να τον κρατήσει στο σπίτι τους. Δεν τα κατάφεραν όμως. Καλά, άμα είναι έτσι πώς τα περιγράφετε, παιδιά. Έτσι με πατέρα, έτσι και χειρότερα. Πατέρα, ξέρεις τι έλεγε πριν στο μηνός. Πως δεν πρέπει να λέμε εμένα που με νοιάζει, γιατί αυτό θέλω λυπία. Ανθρώπους αδιάφορους που κοιτάζουν τη δουλειά τους και λένε εμένα που με νοιάζει. Ξέρεις τι έπρεπε να λέμε. Να λέμε εμένα με νοιάζει. Και τότε κανένας πήραμε, όσο δυνατός να είναι που θα μπορέσει να μας στερήσει την ελευθερία. Ακριβώς. Τελικά είχε δίκιο ο Διονύσης. Φταίμε όσα διαφορήσαμε και επιτρέψαμε στους χουντικούς να διαπράξουν τα εγκλήματά τους.
Άντε παιδιά, βγαίνετε και εσείς να ξεκουραστείτε. Είχατε μια δύσκολη νύχτα. Και όποιος έρθει θα έρθει να τα πάρει μαζί του. Όξε, στο κατάρα. Καλή φωτάκι, να μην έχει δίκη μας να βοηθήσουμε να συμφωνήσουμε. Και βέβαια, μην ανησυχείτε, βγαίνετε να ξεκουραστείτε. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα. Τραγούδι των ακορδεών στιχουργός Γιάννης Νερεπότης, συνθέτης Μάνος Λοΐζος. Γάμμα σκηνή αφήγηση. Τα θύματα του Πολυτεχνείου ήταν δεκάδες. Ανάμεσά τους είναι αυτές, όπως ο Διομήδης Κομνηνός, ο Αλέξανδρος Σπαρτίδης και η Βασιλική Πεκιάρη. Φοιτητές όπως ο Γιώργος Αμουρής, η Νορβηγίδα Ντόρνα και Λά. Νεαροί εργάτες όπως ο Βασίλειος Μαμέλος, ο Νικόλαος Μαρκούλης και ο Μιχάλης Μυρογιάννης. Ηλικιωμένοι άνθρωποι που έτυχαν να βρεθούν σε λάθος σημεία τη λάθος ώρα, όπως ο Σπυρίδος Θοδωμάρης, 57 ετών, ή ο Ανδρέας Κούκος, 63 ετών. Ακόμα και μικρά παιδιά, όπως ο Δημήτρης Θεοδωράς, 5,5 ετών. Πολλοί από αυτούς σκοτώθηκαν μακριά από το χώρο του Πολυτεχνείου. Πυροβολήθηκαν από ελεύθερους σκοπευτές που σκοπό είχαν να προκαλέσουν τρόμο δυσύγχυση στον απλό λαό. Τη μνήμη της όμως την τιμούμε σε κάθε επέτειο του Πολυτεχνείου. Γιατί, όπως λένε, όσοι έσαν τα γεγονότα, εκείνες οι χρήσιμες μέρες της εξέγερσης. Πολυτεχνείο ήταν ολόκληρο το κέντρο των Αθηνών. Τα εγκλήματα των χρηστικών όμως δεν τελείωσαν με τη λήξη της εξέγερσης. Το μεγαλύτερο έγκλημα έγινε δυστυχώς λίγους μήνες αργότερα.
7 χρόνια μετά το πραξικόπημα της 21ης Απριλίου, το έργο του Χουντικών ολοκληρώθηκε. Με τη μεγαλύτερη ελληνική τραγωδία μετά το 1922. Ήταν το αποτυχημένο πραξικόπημα στην Κύπρο και η κατάληψη ενός μεγάλου τμήματος του μαρτυρικού νησιού από τους Τούρκους. Για την προδοσία της Κύπρου ευθύνεται όχι η Χούντα του Παπαδόπουλου, αλλά μια άλλη Χούντα, αυτή του Ιωαννίδη. Έπειτα από ένα τόσο τραγικό γεγονός, το καθεστώς μπροστά στη λαϊκή οργή κατέρευσε. Η δημοκρατία επανήλθε μετά από 7 χρόνια δικτατορία. Η ζωή ξαναπήρε το κανονικό της ρυθμό. Πού πάτε ρε παιδιά, φεύγετε από τώρα. Κι εγώ δουλεύω. Άμα ψάξετε να σπέρα μήτε θα τα πάρω. Εγώ θα σας φέρω να πείτε, παιδιά, έχει καφενή. Γείτονες, ανοίξτε! Έχω νέα! Σπουδαία νέα! Ο Παναγιώτης είναι άνοιξε, πάλι κάτι να πει. Σταμάχατε! Έπεσε η βούτα! Ελάτε να βγούμε στους δρόμους να πανηγυρίσουμε! Πάμε λίγο! Καλά, εσύ Παναγιώτη, γιατί πανηγυρίζεις? Μα θέλει και ερώτημα! Έπεσε η βούτα! Έπεσε αλητήρα! Μας λέτε τι έλεγες, Πούτα, εσύ δεν μιλήσεις την Πανάσταση. Εγώ την έλεγα Πανάσταση! Είναι δυνατόν να φτεραστούμε τελείως! Ναι, εγώ συμφωνώ με τον Αντρέα και τον Βίκτο. Τα έλεγες αυτά, τα έλεγες. Εντάξει, στην αρχή στο θέμα, όταν μας είναι, θα άλλαξα τάση. Παναγιώτη, δεν μας τα λες καλά. Λίγα λόγια σας παρακαλώ, εμένα που τα μέτια στο Υπουργείο που δούλευα. Ναι, εσύ δεν σήκω ότι ο καλύτερος είναι υπέρ του Πούτα στο Παπαδόπουλο. Όχι, ρε παιδιά, με παρεξηγήσατε. Εγώ έκανα πως τάχα μου δούλευα για την Κούντα του Παπαδόπουλου, μα προσπαθούσα στην πραγματικότητα να οικονομήσω τον Παπαδόπουλο. Και όταν ναι, ο Παναγιώτης ήταν πάντα υπέρ του. Σιγά, σιγά, θα μας πεις πως ήσουν διαδικασιακό. Πολλά λέτε, αφήστε την κρίνια, θα βγείτε στους δρόμους. Όλη η Ελλάδα πανηγυρίζει. Μετά είσαι κόμμα, είναι τη δημοκρατία. Τραγούδι ανέβη στη δημόσια άκρη στα πανέλη συντέκτης Νίκης Θοδωράκης.
Πανήμωνο στο αίμα τους. Πανήμωνο στο αίμα τους. Πανήμωνο στο αίμα του. Πάνω στην ιστορία έπεσε και έγραψε ξανά τη λέξη ελευθερία. Δόξα τιμή, αδέρφια, παιδιά μας. Θα ζείτε για πάντα βαθιά στην καρδιά μας. Σας ευχαριστούμε γιατί δώσατε τότε τη ζωή σας για να ζούμε ελεύθεροι. Όσο για όλους εμάς που δεν βρεθήκαμε εκεί εκείνη τη νύχτα, το Πολυτεχνείο είναι λίκνο δημοκρατίας και ελευθερίας. Και αν κάποιοι κατά καιρούς, συνειδητά ή ασυνείδητα, προσπάθησαν να το κάνουν πανηγύρι, δεν θα τα καταφέρουν. Γιατί όλοι εμείς που πιστεύουμε σε αυτή την εξέγερση, ακόμα ελπίζουμε πως τα παιδιά του Πολυτεχνείου δεν θα το επιτρέψουν. Σοκράτης Μιχαήλ, 57 ετών. Δημήτρης Κυριακόπουλος, 35 ετών. Στυλιανός Καραγιώργης, 19 ετών. Κυρτσίδης, 47 ετών. Αλέξανδρος Κάρακας, 43 ετών. Δημήτριος Παπαϊωάννου, 60 ετών. Δημήτριος Παπαϊωάννου, 60 ετών. Αλέξανδρος Παπαθανασίου, 59 ετών. Κυριάκος Παντελεάκης, 44 ετών. Μάρκος Καραμονής, 23 ετών. Ιωάννης Μικρόνης, 22 ετών. Ευστάθιος Κορνιάτης, 47 ετών. Παρακαλώ, σηκωθείτε. Σερνό
πιστεύω ότι τη ζήσατε και τη χαρήκατε τη γιορτή. Μπράβο. Συγχαρητήρια και στους καθηγητές σας, στις καθηγήτριές σας, την κυρία Πλουτίδου, την κυρία Πελοπολίτου, τον κύριο Δημήτρη Εβάμπο Γεράσιμο. Παιδιά, τις καρέκλες μην τις αφήσουμε, έτσι. Ευχαριστώ. Gracias.